Στις 15 Ιουλίου του 1943 γεννήθηκε στην Κυψέλη, στην Αθήνα, ένας πιτσιρίκος που για τα επόμενα 73 χρόνια θα άκουγε στο όνομα Λουκιανός και που θα συντρόφευε για πάντα τα καλύτερά μας χρόνια. Με τα τραγούδια και τις μουσικές του έμελε να γίνει η παρέα μας στις πιο αγνές, στις πιο εφηβικές, τις πιο πολιτικές, αλλά και τις πιο ταξιδιάρικες στιγμές μας. Πάρε μία δυνατή μοτοσυκλέτα, πάρε αν θες και το κορίτσι σου μαζί, κι όλα αυτά που σου τις πάνε ξεχάσε τα. Όσοι το έκαναν δεν ήταν χάζι. Ο Λουκιανός Κυλαϊδόνης, καθισμένος στο πιάνο του, κρυμμένος πίσω από τα ασημένια πυκνά μαλλιά του, πάντα μας κοιτούσε τραγουδώντας με τα πονηρά μάτια του και με εκείνο το χαμόγελο με τα συνωμοτικά λακάκια, γιατί ήξερε πως κατά βάθος καταλαβαίναμε πολύ καλά όλα αυτά που μας τραγουδούσε. Ήξερε πως ακούγαμε πίσω από τις λέξεις των φαινομενικά απλοϊκών ή τάχα διασκεδαστικών τραγουδιών που σκάρωνε για μας. Κοιτάω την πάρτι μου, κοιτάω την πάρτι μου, συνήθισα πια να βλέπω καθημερινά μικρά εγκλήματα, μικρές δολοφονίες, και πια δεν δίνω μία για όλα αυτά. Ο Λουκιανός μας τα είπε όλα από πολύ νωρίς, από το 1970, όταν κυκλοφόρησε τον πρώτο του δίσκο με λαϊκά τραγούδια. Όλοι ξέρουμε εκείνο το «Όσο αγαπιόμαστε τα δυο» ή το «Μη χτυπάς ένα σπίτι κλειστό». Από το 1970 και μέχρι το τέλος, ο Λουκιανός Κυλαϊδόνης έφτιαξε από νωρίς τον καθρέφτη μας με τα μικροαστικά και τα απλά μαθήματα πολιτικής οικονομίας του Γιάννη Νεγρεπόντη. Αργότερα με τη Μέρη Παναγιωταρά και με τη Ρίτα, με τα τραγούδια του για το Ελεύθερο Θέατρο ή με όλα εκείνα που μάζεψε στον δίσκο του «Αχ πατρίδα μου γλυκιά». Και πάντως, διαχώρισε σοφά τη θέση του από το 1978 ακόμα. Όλοι μου οι φίλοι παντρευτήκανε, γίνανε ρεζίλοι, γι' αυτό κρυφτήκανε. Πιάσαν μια δουλίτσα κι όλοι τους κρατούν κλειδιά. Αποχτήσαν κυλίτσα κι από ένα δυο παιδιά. Τώρα σαν τους βλέπω δεν τους χαιρετώ, ούτε και γουστάρω εγώ να παντρευτώ. Κι άμα μου τη δίνει κάτι τέτοια δειλινά, παίρνω τα λόγω μου και φεύγω στα βουνά. Πάμε τολί! Ο φτωχός και μόνος καουμπόι, ο Λούκι, ο μικρός μας ήρος, έφτιαχνε ατμόσφαιρα με δυο νότες και έστεινε πάρτι από το τίποτα. Ο Λουκιανός Κυλαϊδόνης τον Ιούλιο του 1983 είπε να φωνάξει τους φίλους του για να τραγουδήσουν μαζί στη θάλασσα με πανσέλινο. Μαζεύτηκαν περί τις 100.000 άνθρωποι και έγραψαν ιστορία. Το πάρτι στη Βουλιαγμένη έγινε το δικό μας Woodstock και ο Λουκιανός ήταν ο πρώτος που έβγαλε τη μουσική από τα γήπεδα και τα θέατρα έξω, σε χώρους φυσικούς. Πάμε μια βόλτα στη Βουλιαγμένη, η πόλη μας πέφτει στενή. Κάτι θα πιούμε και στο τέλος πιωμένη, κάνουμε μπάνιο γυμνή. Άλλα λόγια για τον Λουκιανό Κυλαϊδόνη δεν χρειάζονται. Τα τραγούδια του, ένα και ένα, μας τα είπαν και θα μας τα λένε για πολλά χρόνια, θα μας τα λένε όλα. Να ξέρεις λοιπόν πόσα μου θυμίζεις, πόσες όμορφες αγάπες, πόσες νύχτες μαγικές. Να ξέρεις λοιπόν ό,τι μου θυμίζεις και άλλα τόσα που δεν γνώρισα ποτέ. Πόσο γλυκά λέει μυστικά και πόσο βαθιά συγκινεί ο ήχος αυτός, ο τόσο ζεστός, αυτή η βελουδινή φωνή. Σπίτι, όλα τα έχει κι όμως πλήττει και ξαφνικά
παθαίνει συγκοπή. Ξέρει κόλπα, έχει θέσεις, μετοχές και καταθέσεις και ξαφνικά παθαίνει συγκοπή. Γι' αυτό σου λέω μη μου λες εμένα για όλα αυτά, τα μεγαλεία, τα παλάτια, τα λεφτά. Γι' αυτό σου λέω εγώ είμαι μια χαρά, να κλαις το να είναι λοιπόν το φουκαρά. Εγώ κορίτσι μου γλυκό έχω εσένα αντί για αυτά, τα μεγαλεία, τα παλάτια, τα λεφτά. Εγώ κορίτσι μου είμαι μια χαρά, να κλαις το να είναι λοιπόν το φουκαρά. Κονόμα τη βγάζει φίνα, τη μαγιό και στη καζίνα και ξαφνικά παθαίνει συγκοπή. Κάνει μια ζωή στρωμένη, με γυναίκα καιρωμένη και ξαφνικά παθαίνει συγκοπή. Γι' αυτό σου λέω μη μου λες εμένα για όλα αυτά, τα μεγαλεία, τα παλάτια, τα λεφτά. Γι' αυτό σου λέω εγώ είμαι μια χαρά, να κλαις τον άνωνε λοιπόν το φουκαρά. Εγώ κορίτσι μου γλυκό έχω εσένα αντί για αυτά, τα μεγαλεία, τα παλάτια, τα λεφτά. Εγώ κορίτσι μου είμαι μια χαρά, να κλαις τον άλλον λοιπόν το φουκαρά. Γι' αυτό σου λέω μη μου λες εμένα για όλα αυτά, τα μεγαλεία, τα παλάτια, τα λεφτά. Γι' αυτό σου λέω εγώ είμαι μια χαρά, να κλαις τον άλλον λοιπόν το φουκαρά. Εγώ κορίτσι μου γλυκό έχω εσένα αντί για αυτά, τα μεγαλεία, τα παλάτια, τα λεφτά. Εγώ κορίτσι μου είμαι μια χαρά, να κλαις τον άλλον λοιπόν το φουκαρά.